Αυτός έχει παίξει Ρένο, έτσι. Ναι. Ωραία. Μήπως το μαλάκι αρκετά για να χάσει. Μαλάκα, πώς τα κατάφερε και το έχασε στο game. Λοιπόν, ένα Force NSS για καληνύχτες. Δεν το βρίσκω στο YouTube. Molten Shadow Flame, πάρτο. Δεν έχει, ρε. Τι δεν έχει. I am so sorry, friend. Όχι, ούσα γαμώ το σπίτι σου. Λοιπόν, έχουμε λίθα με τη βόμβα. 3, 4, 5, 6. Ναι. Έχουμε λίθα με τη βόμβα. Well played, I'm so sorry. Άντε και γαμίσου! Λοιπόν, stream, άντε και γαμηθείτε. Κλείνουμε δάση στο διάλογο, τα έχουμε κάνει όλα ρε.